Θα τα συζητήσουμε όλα αυτά. Είναι ήδη στο στούντιο μαζί μας η βουλευτής του ΠΑΣΟΚ από τον νομό Λακωνίας, η κυρία Νάγια Γρηγοράκου. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Καλημέρα, καλή εβδομάδα με πολύ ήλιο ΠΑΣΟΚ. Με πολύ ήλιο ΠΑΣΟΚ. Θα το δούμε. Θέλει, βέβαια, είπε ο κ. Ανδρουλάκης, θέλει δουλειά πολύ για να γυρίσει ο ήλιος. Θέλει δουλειά πολύ ο ήλιος για να γυρίσει, αλλά νομίζω ότι όλοι είμαστε έτοιμοι για αυτό. Μετά από την πολύ μεγάλη χθεσινή νίκη και για τον κύριο Ανδρουλάκη, τόσο για τον κύριο Ανδρουλάκη προσωπικά, όσο φυσικά και για το ΠΑΣΟΚ. Να δούμε τα αποτελέσματα και να περάσουμε μέσα στην συζήτηση. Είχαμε λοιπόν χθες την επανεκλογή του κ. Ανδρουλάκη με ποσοστό 59,9% έναντι του κυρίου Χάρη Δούκα με 40,1%. Και θα ήθελα να σας ρωτήσω, ξεκινώντας τη συζήτηση, ότι πότε θα πρέπει να περιμένουμε να δούμε τα πρώτα δείγματα γραφής του κυρίου Ανδρουλάκη. Όπως είπαμε, είναι μια ξεκάθαρη νίκη του κυρίου Ανδρουλάκη, προσωπική, αλλά και του ίδιου του ΠΑΣΟΚ. Θεωρώ ότι αυτή η μεγάλη δυναμική η οποία έχει δημιουργηθεί πλέον στην κοινωνία, η προσδοκία για το ΠΑΣΟΚ, θα πρέπει να κεφαλοποιηθεί άμεσα και θεωρώ ότι θα γίνει και από τις πρώτες μέρες αυτή την εβδομάδα. Νομίζω ότι ο κύριος Ανδρουλάκης ήδη από την αρχή της εσωκομματικής διαδικασίας είχε μιλήσει και είχε πει ότι προφανώς γίνανε κάποια λάθη σε κάποιες ίσως αποφάσεις, κάποια λάθη επικοινωνιακά, τα οποία λοιπόν καλείται αυτή τη στιγμή και θεωρώ, εγώ πιστεύω ως Νάγια Γρηγοράκου ότι θα το κάνει, να προχωρήσει στις διορθώσεις αυτές πάρα πολύ άμεσα και θέλω να πιστεύω ότι και εντός εβδομάδας θα δείξει και τα δείγματα γραφής, καθότι νομίζω ότι ο πολιτικός χρόνος είναι πυκνός, η κοινωνία δεν μπορεί να περιμένει, τα προβλήματά της είναι τεράστια. Χαρακτηριστικά σας αναφέρω ότι υπήρχαν συζητήσεις και στον νομό Λακωνίας με διάφορους φορείς, τους οποίους προφανώς εμείς οι βουλευτές, εγώ ο βουλευτής του ΠΑΣΟΚ τους δεχόμουν και συζητούσαμε, όπως και σε άλλους νομούς της χώρας, και τους ζητούσαμε να μας δώσουν μία περίοδο 2 εβδομάδων προκειμένου να ολοκληρωθούν οι εσωκομματικές μας διαδικασίες. Από σήμερα λοιπόν ξεκινάμε, πάμε δυνατά, πάμε δυναμικά, συνεχίζουμε αυτό το οποίο έπρεπε να κάνουμε και είμαστε εδώ κοντά στην κοινωνία και στα προβλήματά της, διότι είναι πολύ μεγάλα προβλήματα. Η κοινωνία δεν περνά καλά με την κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη. Αντιλαμβάνεται ότι πρέπει να υπάρχει αλλαγή κυβέρνησης. Θεωρώ όμως ότι πλέον μπορεί να εντοπίσει και το πώς θα γίνει αυτό και με ποιον. Και η απάντηση είναι το ΠΑΣΟΚ κίνημα αλλαγής. Η αλήθεια είναι ότι περίοδο χάριτος δεν έχετε κι εσείς ως ΠΑΣΟΚ, αλλά ούτε και ο κ. Ανδρουλάκης, που στην ουσία δεν είναι νέος αρχηγός, είναι ήδη αρχηγός. Ανανεώσαμε την εμπιστοσύνη μας, όπως είπε χαρακτηριστικά και εκείνος. Αναβαθμίστηκε και ο ίδιος από την λαϊκή βάση του ΠΑΣΟΚ. Λένε οι Αμερικάνοι ότι ο πρώτος είναι πρώτος και ο δεύτερος τίποτα. Ισχύει αυτό τώρα, ή μήπως ο κ. Ανδρουλάκης θα πρέπει να μοιράσει ρόλους και στον δεύτερο και στον τρίτο και στον τέταρτο? Και στους υπόλοιπους. Το ξεκαθάρισε και ο ίδιος εχθές στην ομιλία του έξω από τα γραφεία της Χαριλάου Τρικούπη, ότι δεν υπάρχουν νικητές και ηττημένοι, ο μόνος νικητής είναι το ΠΑΣΟΚ. Νομίζω λοιπόν από σήμερα όλοι οι υποψήφοι πρόεδροι, ο Χάρης Δούκας, ο Παύλος Γερουλάνος, η Άννα Διαμαντοπούλου, ο Μιχάλης Σοκατρίνης και η Νάντια Γιαννακοπούλου, θα είμαστε όλοι ενωμένοι, ο καθένας με το ρόλο του. Ενωμένοι προκειμένου να ανταποκριθούμε στα προβλήματα της κοινωνίας. Διότι ξέρετε, η εσωκομματική αυτή διαδικασία ανέδειξε ότι όλοι αυτοί οι υποψήφοι βγήκαν στους δρόμους, βγήκαν στις επαρχίες, βγήκαν σε όλη την Ελλάδα, την όργωσαν, ήρθαν σε επαφή με την κοινωνία. Η κοινωνία άκουσε το ΠΑΣΟΚ, δημιουργήθηκε αυτή η προσδοκία η οποία έπρεπε να δημιουργηθεί για το ΠΑΣΟΚ και αντιλαμβανόμαστε όλοι, διότι αυτό άλλωστε είναι και η αποκωδικοποίηση της κάλπης, ότι ο καθένας από εκείνους συγκέντρωσε ψήφους, προσέλκυσε πολίτες, ίσως από διαφορετικά ρεύματα. Άρα λοιπόν για ένα ενωμένο, πολυσυλλεκτικό, όπως είπε η Άννα Διαμαντοπούλου, ΠΑΣΟΚ, είμαστε όλοι εδώ, κανένας δεν περισσεύει και θεωρώ ότι μέσα στην εβδομάδα θα δοθούν και οι διάφοροι ρόλοι και αρμοδιότητες. Συμφωνείτε και με την κυρία Διαμαντοπούλου που είπε ότι δεν έχει 60% ο κ. Ανδρουλάκης, ούτε 40% ο κ. Δούκας και ότι πρέπει να γίνει μια σύνθεση της νέας ανθρωπογεωγραφίας. Ακριβώς. Η νέα ανθρωπογεωγραφία όπως αυτή διαμορφώθηκε και όπως αυτό είπαμε, δεν υπάρχει 60-40. Ξεκάθαρα ο κ. Ανδρουλάκης είναι ο πρώτος, γιατί ήταν πρώτος και με διαφορά και στον πρώτο γύρο, φυσικά και στον δεύτερο. Από εκεί και πέρα, κανείς δεν περισσεύει. Είμαστε όλοι εδώ, ενωμένοι, προκειμένου στην πραγματικότητα αυτό το οποίο είναι άλλωστε και ο στόχος μας, να αποτελέσουμε την εναλλακτική πρόταση για τη διακυβέρνηση της χώρας απέναντι στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Τώρα άκουσα χθες το βράδυ στα πανηγύρια για την νίκη του κ. Ανδρουλάκη. Φωνάζανε Νίκο Γερά να φύγει δεξιά και τώρα ήρθε η σειρά του Μητσοτάκη. Ναι. 4 χρόνια ήταν αρχηγός μάλλον ο κ. Ανδρουλάκης. Γιατί δεν πήρε σάρκα και οστά το σύνθημα αυτό? Κοιτάξτε, αυτή η συζήτηση είχε γίνει και πριν από τις εσωκομματικές εκλογές. Το ΠΑΣΟΚ ήταν το μοναδικό κόμμα το οποίο ανέβασε τα ποσοστά του. Να λάβουμε υπόψη ότι προφανώς οι όλες οι διαδικασίες εκκινήθηκαν μετά το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών.
Στις ευρωεκλογές πράγματι δεν κάναμε την παρουσία και την νίκη την οποία θέλαμε να έχουμε, ωστόσο δεν μπορεί κανείς να πει ότι δεν αυξήσαμε τα ποσοστά μας. Και αυτό φαινόταν και από την κοινωνία. Δηλαδή, σε πάρα πολλούς νομούς της χώρας, αν εξαιρέσουμε δηλαδή τα μεγάλα αστικά κέντρα, που εκεί η αλήθεια είναι το Πασόκ έχει το θέμα, το πρόβλημα, στην επαρχία. Και δεν μιλάω και για την Κρήτη που ήρθε πάρα πολύ ψηλά, πήρε πολύ ψηλά ποσοστά. Στην επαρχία το Πασόκ είναι το δεύτερο κόμμα. Όπως και στη Λακωνία. Σε ένα βαθύ δηλαδή συντηρητικό νομό, βλέπουμε ότι το Πασόκ είναι το δεύτερο κόμμα. Άρα λοιπόν έχουν γίνει βήματα προς αυτή την κατεύθυνση. Ωστόσο, νομίζω τώρα ότι και με το γεγονός ότι πλέον ξεκάθαρα δεν μπορεί να αμφισβητηθεί ο κύριος Ανδρουλάκης, νομίζω ότι πλέον έχουμε απαγκιστρωθεί, μπορούμε να πάμε παρακάτω. Με φυσικά βοήθεια από τον κόσμο. Ξέρετε, όταν αισθάνεται ο κόσμος, οι πολίτες, ότι υπάρχει μια προοπτική, ότι υπάρχει κάτι που μπορείς να πας παραπέρα, συσπυρώνεται και αρχίζεις και ασχολείσαι ενεργά περισσότερο. Αυτό δηλαδή το καταλάβαμε αυτή τη στιγμή και από τη συμμετοχή στις κάλπες. Είδαμε καταρχάς 600.000 πολίτες οι οποίοι είδαν το debate μας, το υποδειγματικό αυτό debate, και σε δεύτερο χρόνο είδαμε 300.000 συμπολίτες μας, φίλους και μέλη του Πασόκ, και 200.000 από αυτούς, μάλλον 200.000 προσήλθαν και εχθές στις κάλπες. Άρα λοιπόν τι σημαίνει αυτό? Ότι και ο κόσμος είναι εδώ για να φτιάξουμε όλοι μαζί τη δημοκρατική παράταξη. Άρα λοιπόν όλοι μαζί με την κοινωνία, ξεκινάμε να δουλεύουμε μαζί στους τομείς εργασίας μας. Ο κάθε βουλευτής είναι επιφορτισμένος με ένα κοινοβουλευτικό τομέα εργασίας. Εγώ, για παράδειγμα, είμαι στον πολιτισμό. Άρα λοιπόν, όλοι μαζί με τους φορείς μας, με τους ανθρώπους οι οποίοι είναι Πασόκ, μπορούμε να διαμορφώσουμε τις θέσεις μας, να προχωρήσουμε, να φτιάξουμε το πρόγραμμά μας, να δημιουργήσουμε ακόμα μεγαλύτερη προσδοκία στον ελληνικό λαό και σε βάθος χρόνου πραγματικά να αποτελέσουμε την εναλλακτική λύση. Αυτό είναι σωστό το οποίο λέτε και για την συσπήρωση του κόσμου, όταν βλέπει ότι έχει αέρα στα πανιά ένα κόμμα. Άλλο να είσαι τρίτο κόμμα και άλλο να είσαι δεύτερο. Απ' την άλλη, όμως, είναι και η άλλη ανάγνωση ότι με διαφορετικό μάτι βλέπω εγώ ως πολίτης τον πρόεδρο του Πασόκ ως τρίτο κόμμα και διαφορετικό ως ενδυνάμει πρωθυπουργό. Γιατί στα ποσοστά σας φέρνουν να είσαστε δεύτερο κόμμα αυτή τη στιγμή. Αξιωματική αντιπολίτευση στα ποσοστά των δημοσκοπήσεων. Ακριβώς, ναι. Άρα, με άλλο μάτι κοιτάω κι εγώ ως πολίτης τον Νίκο Ανδρουλάκη. Σαφώς, δεν το συζητάμε αυτό. Διότι αυτό μπορεί να έχει όμως και διπλή ανάγνωση. Ότι δεν σημαίνει ότι είναι όλα θετικά. Όταν τον κρίνεις ως υποψήφιο πρωθυπουργό. Εσείς εννοείτε μάλλον τώρα, κάνετε τη συζήτηση αυτού που έπαιξε πάρα πολύ στις κομματικές εκλογές, του πρωθυπουργήσιμου. Βεβαίως, αυτό λέω. Το πρωθυπουργήσιμου που θα είναι απέναντι στον κύριο Μητσοτάκη. Να ξέρετε ότι σίγουρα σαφώς πρέπει να υπάρχει ένα πρόσωπο μπροστά, δεν το συζητάμε νομίζω όλοι. Άλλωστε, νομίζω ότι αυτό έχει συμβεί και με τη Νέα Δημοκρατία. Θεωρώ ότι είναι ένα αρκετά πρωθυπουργικό-κεντρικό σύστημα. Κύριος Μητσοτάκης, λέμε συνέχεια. Από εκεί και πέρα όμως είναι και όλοι οι υπόλοιποι που είμαστε μαζί. Είναι τα διάφορα μέλη. Μια ζωή έτσι ήταν στη χώρα. Ότι έπρεπε να υπάρχει μια προσωπικότητα η οποία να έχει το ηγετικό προφίλ. Εντάξει, εγώ θεωρώ ότι ο Νίκος Ανδρουλάκης το έχει. Νομίζω ότι το απέδειξε και κατά τη διάρκεια των εσωκομματικών διαδικασιών. Διότι αυτό το οποίο πάντα συζητούσαμε και με τον κόσμο είναι το εξής: ότι ο Νίκος Ανδρουλάκης δεν ήταν απλά υποψήφιος πρόεδρος του Πασόκ, ήταν ο πρόεδρος του Πασόκ κατά την εσωκομματική διαδικασία. Που σημαίνει ότι τήρησε τους τύπους, τήρησε την ενότητα, δεν πυροδότησε καθόλου την κατάσταση, παρά το γεγονός ότι δόθηκαν διάφορες ευκαιρίες να γίνει αυτό. Νομίζω ότι με μεγάλη σοβαρότητα, αξιοπρέπεια, όπως έπρεπε να σταθεί το Πασόκ, προχωρήσαμε σε αυτές τις διαδικασίες. Για μένα, ο Νίκος Ανδρουλάκης θα μπορούσε να είναι ο πρωθυπουργός της χώρας. Θεωρώ ότι και για τον κόσμο του Πασόκ περιμένουν αυτή τη στιγμή να δουν όλες αυτές τις αλλαγές και τις διορθώσεις, μάλλον καλύτερα, τις οποίες θα κάνει. Και εδώ είμαστε πραγματικά με την πάροδο του χρόνου. Και αν φυσικά ο κύριος Μητσοτάκης κάνει τις εκλογές όπως είπε το 2027, νομίζω ότι έχουμε αρκετό χρόνο μπροστά μας προκειμένου να χτίσουμε αυτό το οποίο θέλουμε να χτίσουμε και στις επόμενες εθνικές εκλογές να πάμε με το δικό μας δυνατό πρόγραμμα φυσικά για την διακυβέρνηση της χώρας. Η αλήθεια είναι ότι και ο κ. Ανδρουλάκης σήκωσε το γάντι αμέσως μόλις του το πέταξαν οι εσωκομματικές του αντίπαλοι και εσείς ως Πασόκ κάνατε έναν αγώνα, μια εκλογική διαδικασία που όλος ο κόσμος είδε ότι πράγματι είχε πολιτικό πολιτισμό. Μα εννοείται. Και ξέρετε, σε συγκυρία την οποία έγιναν αυτή τη στιγμή οι εσωκομματικές εκλογές, νομίζω ότι χωρίς φυσικά να θέλουμε να επισέλθουμε στα εσωκομματικά του ΣΥΡΙΖΑ, βλέπεις ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν εσωτερικές διαδικασίες σε δύο κόμματα, της αντιπολίτευσης, στο Πασόκ και στο ΣΥΡΙΖΑ, και νομίζω ότι υπάρχει ξεκάθαρη διαφορά ανάμεσα στον τρόπο με τον οποίο κινούνται τα κόμματα. Δηλαδή, εμείς είχαμε μια σοβαρότητα, είχαμε ένα debate. Μεταξύ τους οι υποψήφοι κάνανε τον αγώνα τους. Εντάξει, καταλαβαίνω ότι τις τελευταίες 2 εβδομάδες προφανώς ο καθένας ήθελε να ξεχωρίσει από τον άλλον. Άρα, ίσως υπήρχαν και έτσι λίγο. Ίσως κάποιες κόντρες, αλλά και αυτές ήταν θεμιτές μέσα στα πλαίσια του ότι ο καθένας
καθένας διεκδικούσε την θέση του Προέδρου. Από εκεί και πέρα βλέπουμε την απέναντι πλευρά ένα κόμμα το οποίο νομίζω ότι κανείς δεν μπορεί να παρακολουθήσει τις εξελίξεις. Δηλαδή, απλά αντιλαμβάνεσαι ότι υπάρχει ένα σκηνικό ρήξης, μεγάλης σύγκρουσης, ακόμα και αυτό το οποίο τέθηκε χθες και στα τηλεοπτικά πάνελ. Πήρε ο κύριος Κασσελάκης να πει συγχαρητήρια στον κύριο Ανδρουλάκη. Και βγαίνανε κάποιοι και λέγανε: μα είναι ο κύριος Κασσελάκης πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ. Είναι ο έκπτωτος, δικαιούται να πάρει, νομιμοποιείται να πάρει τηλέφωνο. Ξέρετε, είναι μια διαδικασία που έχει δημιουργήσει αρκετή σύγχυση ακόμα και στον πολίτη. Και νομίζω ότι ακριβώς αυτό είναι το οποίο κέρδισε το ΠΑΣΟΚ, ότι σε εσωτερικές διαδικασίες οι οποίες συμβαίνουν στην αντιπολίτευση, σήμερα λοιπόν βλέπουμε ένα ΠΑΣΟΚ με σοβαρότητα, προοπτική, που πραγματικά είναι ένας φορέας και ένα κόμμα με το οποίο μπορεί να σταθεί στα προβλήματα του ελληνικού λαού. Αυτό φαίνεται και από τις δημοσκοπήσεις, ότι εσείς... Αλλά καταλαβαίνετε ότι βλέπαμε τόσο καιρό τις δημοσκοπήσεις όπου είχαν αυξηθεί τα ποσοστά μας, αλλά νομίζω δεν υπήρχε καλύτερος τρόπος να αποδειχθεί αυτό από τις κάλπες. Γιατί οι εσωκομματικές διαδικασίες είχαν και τη μεγάλη προσέλευση των πολιτών. Είχαμε λοιπόν μια διαδικασία η οποία έδειξε στην ουσία και επιβεβαίωσε τα δημοσκοπικά δεδομένα τα οποία ότι βλέπουμε. Είναι θετική η ψήφος στο ΠΑΣΟΚ, γιατί καμιά φορά μπορεί να είχατε την άνοδο λόγω της πτώσης του ΣΥΡΙΖΑ. Μα μας κατηγορούσατε τόσο καιρό ότι δεν είχαμε την άνοδο παρά το γεγονός ότι έπεφτε ο ΣΥΡΙΖΑ. Τώρα όμως είναι πασιφανές ότι το ΠΑΣΟΚ ανεβαίνει, όχι επειδή πέφτει ο ΣΥΡΙΖΑ, επειδή πραγματικά ο κόσμος επιστρέφει στο ΠΑΣΟΚ. Ανεβαίνει και επιστρέφει και είναι η ευκαιρία, όπως είπε ο κ. Σιμίτης, το ΠΑΣΟΚ που πρέπει να την αρπάξει αυτή την ευκαιρία. Ακριβώς, ότι δεν υπάρχουν αμέτρητες είναι τελευταία ευκαιρία ευκαιρίες και για το ΠΑΣΟΚ και για τον κ. Ανδρουλάκη. Νομίζω ότι αυτό θα το κρίνει περισσότερο ο κόσμος. Εγώ θέλω να σταθούμε στο σήμερα, ότι χθες είχαμε μια πάρα πολύ μεγάλη νίκη, την οποία πιστεύω πραγματικά ότι και το ΠΑΣΟΚ θα την αδράξει και θα την αξιοποιήσει, θα την κεφαλαιοποιήσει, όπως και ο πρόεδρος ο Νίκος Ανδρουλάκης. Και εδώ είμαστε, νομίζω, να τα συζητάμε για να δούμε πώς θα πηγαίνουμε. Και να υπάρχει φυσικά και αξιολόγηση από τον κόσμο. Τώρα, πώς θα στοχεύσετε στα μεγάλα αστικά κέντρα, γιατί νομίζω είναι ένα ΠΑΣΟΚ δύο ταχυτήτων, των μεγάλων αστικών κέντρων και της περιφέρειας. Στην περιφέρεια είναι πολύ καλύτερα τα πράγματα. Και είδαμε, νομίζω, αυτό το οποίο είδαμε τουλάχιστον προφανώς στην πρώτη κάλπη, είναι το εξής. Ότι είδαμε ότι στα αστικά κέντρα οι υποψηφιότητες, οι οποίες είναι πιο κεντρώου προφίλ, όπως για παράδειγμα η Άννα Διαμαντοπούλου και ο Παύλος ο Γερουλάνος, πήγανε πολύ καλύτερα σε σχέση με τις υπόλοιπες, εν αντιθέσει με τις επαρχίες, όπου οι υποψηφιότητες του κυρίου Ανδρουλάκη και του κυρίου Δούκα ήταν αυτές οι οποίες ήταν τα πιο υψηλά ποσοστά. Εδώ νομίζω ότι φυσικά είναι το κλειδί, η συνεργασία. Και με την κυρία Διαμαντοπούλου, στην οποία θα πρέπει, δηλαδή εγώ τουλάχιστον σαν Άγια περιμένω ότι θα της υπάρχει ένας πολύ ενεργός ρόλος στο ΠΑΣΟΚ, και φυσικά η αξιοποίηση του κυρίου Γερουλάνου, ο οποίος δεν το συζητάμε ότι είναι ένας βουλευτής του Ελληνικού Κοινοβουλίου, είναι υπεύθυνος για τον τομέα οικονομικών του κόμματος. Θεωρώ ότι ίσως θα μπορέσει να του δοθεί και κάποια άλλη θέση αυξημένων αρμοδιοτήτων. Εδώ μας να το περιμένουμε, αλλά νομίζω ότι και η κοινωνία το περιμένει αυτό. Διότι επιτρέψτε μου, να πω ότι, και νομίζω ότι όλοι το αντιληφθήκαμε, ότι όταν ο κύριος Γερουλάνος δεν πέρασε στο δεύτερο γύρο, υπήρχε έτσι στην κοινωνία ένα κρίμα που δεν πέρασε. Θέλαμε να περάσει. Είτε τον είχαν ψηφίσει είτε όχι. Οπότε νομίζω ότι είναι μονόδρομος αυτοί οι άνθρωποι να αξιοποιηθούν και πρέπει να αξιοποιηθούν, και άλλωστε νομίζω ότι αυτή ήταν και η συνάντηση που είχαν μετά τον πρώτο γύρο, τόσο με τον κύριο Δούκα όσο και με τον κύριο Ανδρουλάκη, η επόμενη μέρα, και φυσικά, όπως είπαμε, κανείς δεν περισσεύει, και πόσο μάλλον αυτά τα δύο στελέχη μας, τα οποία έδειξαν ένα τεράστιο αγώνα και ένα φανταστικό αποτέλεσμα στα μεγάλα αστικά κέντρα, που φάνηκε άλλωστε και από τις ευρωεκλογές ότι το ΠΑΣΟΚ έχει μία δυσκολία. Τώρα, ρόλο στο ΠΑΣΟΚ πρέπει να έχει και ο κύριος Δούκας, ή θα πρέπει να γυρίσει, να ασχοληθεί μόνο στα καθήκοντά του στον Δήμο της Αθήνας? Νομίζω το γεγονός ότι θα πρέπει να δώσει μια τεράστια βάση στις αρμοδιότητες του ως Δήμαρχος Αθηνών, αυτό νομίζω ότι είναι αναμφισβήτητο. Και γιατί είναι αναμφισβήτητο? Γιατί αφενός μεν υπάρχουν εκλογές οι οποίες έχουν αποδείξει ότι θέλανε τον κύριο Δούκα για Δήμαρχο της Αθήνας, οι εκλογές δηλαδή δημοτικές. Και δευτερευόντως, μην ξεχνάμε ότι ο Δήμος της Αθήνας είναι ο μεγαλύτερος δήμος της χώρας. Μιλάμε για ένα υπερεπουργείο, το οποίο σου δίνει πάρα πολλές δυνατότητες, μπορείς να κάνεις ένα πάρα πολύ μεγάλο έργο, και ο κύριος Δούκας έχει κερδίσει τις εκλογές στο Δήμο της Αθήνας, αναφερόμενος και δίνοντας προτάσεις στα προβλήματα που πραγματικά αντιμετωπίζουν οι Αθηναίοι. Άρα λοιπόν ο κύριος Δούκας, δεν το συζητάμε, ότι θα αξιοποιηθεί ως ο Πασόκος δήμαρχος, ο οποίος υπάρχει αυτή τη στιγμή στην πρωτεύουσα της χώρας, και φυσικά
η σχέση που έχει και με τον τομέα της ενέργειας. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι επιστήμονας της ενέργειας. Μπορεί να μας βοηθήσει, όπως και μας βοηθούσε τόσο καιρό ως γραμματέας, πριν εκλεγεί δηλαδή δήμαρχος, ως γραμματέας του τομέα ενέργειας, σε όλα αυτά τα προβλήματα τα οποία βλέπουμε στον ενεργειακό τομέα και είναι και βασικά προβλήματα τα οποία απασχολούν τους Έλληνες πολίτες. Είναι μεγάλη θέση του Δημάρχου Αθηναίων και σε πολλές των περιπτώσεων καλύτερη και από υπουργός ακόμα. Είπαμε, υπουργείο, πολλά υπουργεία μαζί. Το θέμα είναι πως δεν το εκτίμησε έτσι ο κ. Δούκας και πολλοί λένε ότι βιάστηκε να κατέβει υποψήφιος. Εξού και τα αποτελέσματα όπως φανήκαν και στην Αθήνα την ίδια, που δεν πήγε καλά. Νομίζω ότι ο καθένας όταν έχει μια φιλοδοξία μπορεί να την κυνηγήσει. Δηλαδή θεωρώ ότι ο κ. Δούκας εκτίμησε ότι μπορούσε να κατέβει, μπορούσε να διεκδικήσει την προεδρία του ΠΑΣΟΚ. Ίσως αυτό δηλαδή που πιστεύω, δηλαδή και από την επαφή που είχα με τον κόσμο, νομίζω ότι περισσότερο υπήρχε μια έτσι δυσκολία στο να αντιληφθεί κάποιος πως θα μπορούσε να είναι και πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ και δήμαρχος Αθηναίων. Ενδεχομένως, εάν είχε διαχωρίσει τη θέση του και είχε πει ότι άμα εκλεγώ πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, εγώ δεν θα είμαι δήμαρχος στην Αθήνα, ενδεχομένως και τα αποτελέσματα να ήταν διαφορετικά για τον κύριο Δούκα. Θεωρώ. Γιατί ήταν αυτό το οποίο δεν μπορούσαν. Σου λέει πώς θα τα καταφέρεις όλα. Δεν είναι τόσο εύκολο ο Δήμος Αθηναίων, ούτε να είσαι πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, ενός κόμματος δηλαδή που αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι πρέπει να πάει σε κυβερνητική τροχιά. Από εκεί και πέρα, νομίζω ότι ο καθένας όποτε αισθάνεται ότι μπορεί να κατέβει πρόεδρος, ότι μπορεί να προσφέρει κάτι στην παράταξη, ότι πραγματικά έχει τις ικανότητες να το κάνει, φυσικά μπορεί να καταθέσει την υποψηφιότητά του και άλλωστε νομίζω αυτό ήταν που στην αρχή κατακρίθηκε το ΠΑΣΟΚ, μας λέγανε. Είστε ένα κόμμα του 13% και βάλατε και 6 υποψηφίους. Μα ίσα-ίσα το ότι ήταν 6 υποψήφοι ή 7 με τον κύριο Κανελάκη δείχνει και μια δημοκρατία. Δείχνει ότι είμαστε ένα πραγματικά δημοκρατικό κόμμα, όπου ο καθένας ο οποίος πιστεύει ότι έχει τη δυνατότητα, τίθεται στην κρίση των πολιτών, των μελών και των φίλων του κόμματος. Και άλλωστε μια βαθιά δημοκρατική διαδικασία, την οποία νομίζω διαδικασία την καθιέρωσε και το ΠΑΣΟΚ και την έχουν ακολουθήσει και άλλα κόμματα. Τώρα, για να γυρίσω πάλι στο προηγούμενο ερώτημα, ο τρίτος του πρώτου γύρου που ήταν στην Αττική, ο κ. Γερουλάνος. Ο κ. Ανδρουλάκης. Στην Αττική, λέω. Θα μπορέσει να γυρίσει το παιχνίδι και να κάνει την Αττική πάλι να ψηφίσει ΠΑΣΟΚ. Θεωρώ ότι αυτό θα μπορέσει να το κάνει αξιοποιώντας ακριβώς τον κύριο Γερουλάνο και την κυρία Διαμαντοπούλου. Νομίζω ότι τα νούμερα είναι ξεκάθαρα και επειδή και στον κύριο Ανδρουλάκη αρέσουν πάρα πολύ τα νούμερα, αν έχετε παρακολουθήσει και στις διάφορες ομιλίες του, πάντα μιλάει με αριθμούς, είτε αυτά αφορούν την ακρίβεια, είτε την ενέργεια, είτε τα υπόλοιπα. Θεωρώ ότι και εκείνος το έχει αναγνωρίσει ότι αυτά τα στελέχη είναι πάρα πολύ σημαντικά, θα αξιοποιηθούν με αυτόν τον τρόπο προκειμένου να έχουμε και εμείς ένα μεγαλύτερο άνοιγμα στο κέντρο, διότι. Αυτό το οποίο αντιλαμβανόμαστε είναι ότι υπάρχει πολύ μεγάλη, όπως είπατε και εσείς, ένα ΠΑΣΟΚ 2 ταχυτήτων στην επαρχία αλλά και στην Αθήνα και είναι και διαφορετική η φύση των προβλημάτων που έχουν οι άνθρωποι στα αστικά κέντρα και η διαφορετική φύση των προβλημάτων που έχουν οι άνθρωποι στην επαρχία. Άρα λοιπόν ένα ΠΑΣΟΚ το οποίο θέλει να κυβερνήσει θα πρέπει να πιάσει τον παλμό και των δύο ομάδων της κοινωνίας μας. Τώρα στο τηλεφώνημα που του έκανε χθες ο κ. Μητσοτάκης, του απίφθινε και πρόσκληση για να τα πούνε από κοντά. Πιστεύετε θα ανταποκριθεί, ο κ. Ανδρουλάκης? Δεν γνωρίζω, δεν μπορώ να κάνω καμία εκτίμηση. Περιμένουμε να δούμε αν θα ανταποκριθεί ή όχι. Δεν θα πρέπει να τα λένε οι πολιτικοί αρχηγοί μεταξύ τους? Εντάξει, νομίζω ότι υπάρχει γενικότερα. Είχε γίνει και πότε ήταν, στην εκδήλωση για την αποκατάσταση στην επέτειο για την αποκατάσταση της δημοκρατίας. Νομίζω ότι όλοι οι πολιτικοί αρχηγοί έχουν δείξει ότι μπορούν να κάθονται στο ίδιο τραπέζι όταν πρόκειται για μεγάλα εθνικά ζητήματα ή για άλλα θέματα τα οποία απασχολούν την κοινωνία μας. Τώρα, αν θα υπάρχει μια τέτα-τέτ συνάντηση με τον κύριο Μητσοτάκη, αυτό νομίζω το ξέρει μόνο ο κύριος Ανδρουλάκης. Αυτό θα δείξει και το τι πιστεύετε κι εσείς, εάν το ΠΑΣΟΚ θα περάσει σε εποχή, με δεδομένο ότι δημοσκοπικά είναι δεύτερο κόμμα, θα περάσει σε εποχή σκληρού ροκ, αντιπολίτευσης, ή θα κάνει μια αντιπολίτευση που ενδεχομένως θα έχει και προτάσεις, θα βγαίνει μπροστά από την κυβέρνηση και θα ζητάει να γίνουν πράγματα? Νομίζω ότι η διαφορά του ΠΑΣΟΚ στην αντιπολίτευση σε σχέση με το ΣΥΡΙΖΑ είναι ότι δεν είμαστε απλά καταγγελτικοί. Έχουμε και συγκεκριμένες προτάσεις. Και επίσης έχουμε αποδείξει το εξής, ότι δεν είμαστε η αντιπολίτευση του όχι. Υπάρχουν και αρκετά νομοσχέδια τα οποία έχουμε ψηφίσει, έχουμε υπερψηφίσει, όπως και κυρώσεις συμβάσεων. Προφανώς, όταν κάτι είναι έχει θετικό πρόσημο και προς τη θετική πορεία, εννοείται ότι το ψηφίζουμε, το υπερψηφίζουμε, δεν είμαστε μόνο όχι. Απ' την άλλη πλευρά, όταν υπάρχει πρόβλημα, προφανώς και λέμε ότι υπάρχει πρόβλημα, το κατακρίνουμε, λέμε για ποιο λόγο δεν το πιστεύουμε αυτό, αλλά παράλληλα έχουμε και προτάσεις. Διότι δεν έχει νόημα για τον ελληνικό λαό να βγαίνεις στα κανάλια και στα πάνελ διάφορα και να υπάρχει μονίμως
μία έτσι σύγκρουση ανάμεσα στους εκπροσώπους Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ, και η οποία απλά να είναι σε επίπεδο κριτικής κατηγορίας, χωρίς όμως να μπορείς να προσφέρεις και κάτι στο δημόσιο διάλογο. Τώρα, με δεδομένο ότι ο ΣΥΡΙΖΑ βρίσκεται σε μια βαθιά δομική κρίση, αυτό σας καθιστά περισσότερο εσάς υπεύθυνους στο να κάνετε την αντιπολίτευση μέσα στην Βουλή, γιατί όχι ότι δεν ασκεί και ο ΣΥΡΙΖΑ την αντιπολίτευση, αλλά εντός εικόνων πηγαίνει χαμένη από το λόγο των εσωκομματικών προβλημάτων που έχει. Και δεύτερον, αν μπορείτε να συνεργαστείτε είτε κοινοβουλευτικά είτε εκτός κοινοβουλίου στη μεγάλη κουβέντα που έχει ανοίξει για την ανασύνθεση της κεντροαριστεράς. Για την κεντροαριστερά. Κοιτάξτε, νομίζω ότι η συζήτηση η οποία έχει γίνει και την κεντροαριστερά και την οποία τη συζητάμε περισσότερο στα τηλεοπτικά πάνελ παρά στην κοινωνία. Κανένας πολίτης δεν ξυπνάει με το άγχος της κεντροαριστεράς ή όχι, αν θα είμαστε όλοι μαζί. Νομίζω ότι το άνοιγμα το οποίο έκανε το ΠΑΣΟΚ στον προεδρευτικό χώρο ήταν ένα δείγμα ότι πραγματικά μπορείτε να έρθετε. Εγώ δηλαδή προσωπικά, επειδή ήμουνα παρούσα σε όλες τις ομιλίες στη Λακωνία που γίνανε από όλους τους υποψηφίους προέδρους, μπορώ να σας πω ότι επειδή προφανώς εμείς στην επαρχία γνωρίζουμε την ανθρωπογεωγραφία που λέει και η κυρία Διαμαντοπούλου, είδαμε και στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ τα οποία είχαν έρθει να παρακολουθήσουν και τα οποία συμμετείχαν κιόλας στις εσωκομματικές εκλογές. Άρα λοιπόν το εάν θα γίνει η διεύρυνση ή όχι αφορά κυρίως την βάση, αφορά κυρίως την κοινωνία. Δεν πρόκειται να πάει ο κύριος Ανδρουλάκης, για παράδειγμα, με τον κύριο Κασελάκη, αν πούμε ότι αυτός είναι ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, να μπουν μέσα σε ένα γραφείο και να αποφασίσουν ότι εμείς θα κάνουμε το άνοιγμα ή ότι θα κάνουμε συνεργασίες. Τα πάντα όλα θα πρέπει να γίνουν στη βάση της κοινωνίας και φυσικά με προγραμματικές συγκλήσεις. Δεν μπορείς δηλαδή για θέματα, δηλαδή πρέπει να υπάρχει μια ξεκάθαρη εικόνα για το τι είμαστε υπέρ, που είμαστε κατά και που πραγματικά μπορούμε να βρούμε μια κοινή βάση. Αλλά τα πάντα όλα εξαρτώνται από την κοινωνία και αυτό είναι ακριβώς το οποίο έκανε και το ΠΑΣΟΚ. Είδαμε ανθρώπους οι οποίοι είχαν ψηφίσει άλλοτε ΣΥΡΙΖΑ, είδαμε ανθρώπους οι οποίοι είχαν ψηφίσει Νέα Δημοκρατία. Και όταν λέω Νέα Δημοκρατία, δεν εννοώ ανθρώπους οι οποίοι ήταν, για παράδειγμα, στο σκληρό πυρήνα της δεξιάς. Μιλάμε για ανθρώπους, πολίτες, οι οποίοι είχαν ψηφίσει τις τελευταίες 2 τετραετίες στον Κυριάκο Μητσοτάκη, χωρίς όμως να θεωρούν τους εαυτούς τους ότι ανήκουν στην Νέα Δημοκρατία. Άρα λοιπόν, εμείς κάναμε το μεγάλο άνοιγμά μας. Θεωρούμε ότι με τις πολιτικές μας θα μπορέσουμε να πείσουμε μια μεγαλύτερη βεντάλια πολιτών. Θέλουμε μια διεύρυνση τόσο προς το κέντρο όσο και προς την αριστερά. Και θέλω να πιστεύω ότι σε αυτή μας την επιθυμία και τη δουλειά πάνω σε αυτό θα ανταποκριθούν και οι Έλληνες πολίτες. Την πρόταση που αναμένεται να καταθέσει ο ΣΥΡΙΖΑ για τη σύσταση Προανακριτικής Επιτροπής για το μπάζωμα των τεμπών, θα την ψηφίσετε εσείς, στηρίξετε? Δεν το γνωρίζω αυτό ακόμα, διότι ξέρετε, εμείς είμαστε ένα δημοκρατικό κόμμα, το οποίο προτού προβούμε σε οποιαδήποτε κοινοβουλευτική διαδικασία, συζητάμε μεταξύ μας. Επομένως, θα ήταν και άτοπο να πω ότι την προηγούμενη εβδομάδα ασχοληθήκαμε με αυτό το θέμα καθότι βρισκόμαστε σε κομματικές εκλογές. Θεωρώ ότι και ένα από τα πρώτα ερωτήματα, διότι όπως είπαμε, η ζωή τρέχει, τα προβλήματα τρέχουν, όπως επίσης και οι διεργασίες στη Βουλή τρέχουν. Νομίζω ότι στην συνάντηση, την οποία λογικά θα κανονιστεί μεταξύ της κοινοβουλευτικής ομάδας και του Προέδρου, προφανώς θα τεθούν και συζητήσεις επί των κοινοβουλευτικών θεμάτων, όπως και για το αίτημα για την προανακριτική για το έγκλημα των τεμπών, όπως επίσης και για όλα τα υπόλοιπα νομοσχέδια τα οποία περιμένουμε να έρθουν. Είτε αυτά είναι ερανιστικά του Υπουργείου Υγείας, του πολιτισμού που έχω εγώ, προϋπολογισμός φυσικά. Έχουμε πολλά να κάνουμε μπροστά μας και νομίζω ότι η κοινωνία δεν μπορεί να μας περιμένει άλλο. Μάλιστα. Να βάλουμε μια ανωτελεία, να περάσουμε να δούμε ένα ρεπορτάζ από το εμβληματικό, όπως το χαρακτήρισε, νομοσχέδιο για τη λειτουργία και στελέχωση της δημόσιας διοίκησης και την επιτάχυνση των προσλήψεων μέσω ΑΣΕΠ, όπως είπε ο κ. Λιβάνιος, και η αντιπολίτευση έκανε λόγο για αποσπασματικές και πρόχειρες διατάξεις. Για ένα πολύ σημαντικό νομοσχέδιο που θα βοηθήσει τη λειτουργία και τη στελέχωση της δημόσιας διοίκησης, ενώ παράλληλα θα επιταχύνει το σύστημα των προσλήψεων μέσω του ΑΣΕΠ, αντιμετωπίζοντας γραφειοκρατικά προβλήματα και χρόνιες παθογένειες, έκανε λόγο ο Υπουργός Εσωτερικών Θόδωρος Λιβάνιος, ο οποίος αναφέρθηκε στην εφαρμογή ενός συστήματος μεγάλης πριμοδότησης του παράγοντα εντοπιότητας των υποψηφίων για διορισμό υπαλλήλων, τονίζοντας ότι έτσι θα επιληθούν σημαντικά θέματα όπως αυτό της στέγασης στην παραμεθόριο και τις νησιωτικές περιοχές. 2 προβλήματα μας επιλύει. Το πρώτο είναι η έμπρακτη στήριξη στους νέους ανθρώπους ιδίως και στους κατοίκους των ορεινών και νησιωτικών περιοχών να μείνουν στην περιοχή τους. Και το δεύτερο, ένα πολύ μεγάλο και φλέγον ζήτημα της στέγασης των υπαλλήλων
ιδίως σε τουριστικές περιοχές όπου τα ενοίκια είναι πάρα πολύ ακριβά και δυσθεώρατα σε ύψους που ξεπερνάνε πολλές φορές ακόμα και τον μηνιαίο μισθό των εργαζομένων. Εισάγεται σήμερα προς συζήτηση στην Επιτροπή μας ένα ακόμη σχέδιο νόμου της κυβέρνησης, το οποίο υπηρετεί τη διάχυτη ανάγκη της ελληνικής κοινωνίας και του συνόλου των Ελλήνων πολιτών για κέρυες, αποτελεσματικές και ουσιαστικές μεταρρυθμίσεις. Για αποσπασματικές ρυθμίσεις και προχειρότητα μίλησε ο ΣΥΡΙΖΑ και τόνισε ότι το νομοσχέδιο δεν λύνει τα δομικά προβλήματα της δημόσιας διοίκησης. Το νομοσχέδιο αυτό δεν επιλύει τα δομικά προβλήματα της δημόσιας διοίκησης, ούτε εισάγει αξιοκρατικές διαδικασίες που θα αναβαθμίσουν ουσιαστικά το ΑΣΕΠ. Για επικοινωνιακή λογική και έλλειψη ουσίας κατηγόρησε την κυβέρνηση το ΠΑΣΟΚ. Δεν αρκεί επί της ουσίας απλά και μόνο η επικοινωνία, αλλά χρειάζεται και περιεχόμενο και ουσία. Κάτι που βλέπουμε να απουσιάζει συνολικά από τη σημερινή κυβέρνηση. Τις απόψεις τους επί του νομοσχεδίου εξέφρασαν και τα άλλα κόμματα της αντιπολίτευσης. Με την εφαρμογή του συστήματος των κινήτρων και της ανταμοιβής, η κυβέρνηση έρχεται να υλοποιήσει έναν στρατηγικό στόχο της αστικής πολιτικής στη χώρα μας. Ποιος είναι αυτός? Η σύνδεση των αποδοχών των εργαζομένων στο δημόσιο με τη στοχοθεσία και την αντιδραστική αξιολόγηση. Θα ήταν εύλογο, κύριε Υπουργέ, να υπάρχει μια διαβάθμιση με αυστηρότερη κύρωση πενταετούς αποκλεισμού για όσους παραιτούνται μετά την ανάληψη της υπηρεσίας, δεδομένου ότι έπειτα δυσχεραίνεται το έργο των δημόσιων φορέων. Στρατηγική της Νέας Δημοκρατίας. Απόσυρση του κράτους από τις κοινωνικές υπηρεσίες. Έφοδος του ιδιωτικού τομέα μέσω της απαξίωσης των ιδιωτικοποιήσεων, του outsourcing, πελατειακός έλεγχος και ομηρία. Αυτή είναι η στρατηγική της Νέας Δημοκρατίας και επομένως όποιο νομοσχέδιο και να φέρετε σε αυτήν τη στρατηγική και σε αυτήν την κατεύθυνση θα κινείται. Θεωρούμε ότι το παρόν νομοσχέδιο εκκινεί από λάθος βάση. Δηλαδή το ζήτημα δεν είναι απλά και μόνο η επιτάχυνση στην διαδικασία των προσλήψεων. Το πρόβλημα είναι πόσες είναι οι προσλήψεις. Δηλαδή, θα επιταχύνουμε διαδικασία σε 100 προσλήψεις ή θα επιταχύνουμε διαδικασία σε 1000 προσλήψεις. Η υποστελέχωση δημοσίων υπηρεσιών αποτελεί μία από τις βασικές αιτίες της αποτυχημένης και ανεπαρκούς λειτουργίας του επιτελικού κράτους. Ταυτόχρονα αποδεικνύει την υλοποίηση μιας στρατηγικής απαξίωσης του δημόσιου τομέα με απότερο σκοπό την ιδιωτικοποίηση κρίσιμων δομών και υπηρεσιών του κράτους. Το ΑΣΕΠ αποτελεί ένα θεμέλιο διαφάνειας και αξιοκρατίας στον τομέα των προσλήψεων, όμως υπάρχει θέμα με την υποστελέχωσή του και την υποχρηματοδότησή του. Θα συνεχίσουμε τώρα την συζήτησή μας για να περάσουμε και σε θέματα που αφορούν περισσότερο τον κόσμο από ότι οι εκλογές στα κόμματα, οι εσωκομματικές εκλογές. Και επειδή ακούσαμε και στο βίντεο από τον Υπουργό, τον κύριο Λιβάνιο, για τα ενοίκια και τα δυσθεώρητα ύψη, ότι όλα ακούμε για τα ενοίκια, αλλά δεν βλέπω να πέφτουν και να μειώνονται. Νομίζω ότι το θέμα των ενοικίων είναι ένα τεράστιο πλήγμα. Χαρακτηριστικά θα σας αναφέρω το καλοκαίρι, ήρθαμε σε επαφή με πάρα πολλά παιδιά τα οποία πέρασαν στο πανεπιστήμιο. Σε ένα χωριό, θυμάμαι, της Λακωνίας, μου είπε ένα παιδί ότι πέρασα στο Παδά, στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής. Βρήκα ένα σπίτι στο Εγάλεο, 45 τετραγωνικά, 600 ευρώ το μήνα. Και λέει, χαίρομαι και ευχαριστώ, λέει, πάρα πολύ τον παππού μου και να είναι καλά οι ελιές του παππού μου για να μπορώ να πληρώνω εγώ το ενοικιό μου και να συνεχίζω τα όνειρά μου. Νομίζω το κομμάτι της στέγασης είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζει η ελληνική κοινωνία και φυσικά είναι τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η νέα γενιά. Δεν το κρύβω, και εγώ είμαι 33 χρονών, έχω πολλούς φίλους οι οποίοι βλέπω ότι δυσκολεύονται πάρα πολύ να βρουν ένα σπίτι που να ανταποκρίνεται στις δυνατότητες οικονομικές τις οποίες έχουν, διότι ούτε η μισθή είναι υψηλή, ούτε φυσικά και το κόστος ζωής είναι χαμηλό, διότι πλέον έχει χαθεί και η αξία του χρήματος. Άρα λοιπόν είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί πολύ τη νέα γενιά. Και φυσικά αυτό δημιουργεί και μια δυσκολία και στο ζήτημα της υπογεννητικότητας, διότι πλέον τα νέα παιδιά δεν παντρεύονται ή όταν παντρεύονται και προσπαθούν να συγκατοικήσουν κάπου, τα χρήματα δεν φτάνουν για να μπορούν να έχουν ένα παιδί ή όταν φτάνουν για ένα παιδί, μένουν στο ένα παιδί γιατί πολύ απλά δεν βγαίνουν διαφορετικά. Δυστυχώς η κυβέρνηση δεν έχει προχωρήσει. Είναι δύσκολα για τα νέα ζευγάρια. Είναι πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα και για τους φοιτητές και για τους εργαζόμενους. Γιατί τώρα, να είμαστε και ειλικρινείς, έκανα μια μισή ώρα μέσα στην Αθήνα για να καταφέρω να φτάσω εδώ στο κανάλι.
Δυστυχώς, τι έχει γίνει τώρα, λόγω και του μεγάλου κυκλοφοριακού προβλήματος το οποίο έχουμε στην Αττική, βλέπουμε ότι οι περισσότεροι εργαζόμενοι προσπαθούν να βρίσκουν δουλειές δίπλα στο σπίτι τους ή το σπίτι τους να το βρίσκουν δίπλα στις δουλειές τους. Διότι δεν είναι δυνατόν να χρειάζεσαι 1,5 ώρα το πρωί να πας στη δουλειά σου, 1,5 ώρα το απόγευμα να γυρίσεις, να πηγαίνεις εκνευρισμένος και μπριζωμένος. Γιατί είναι η πρώτη μέρα του δακτύλιου και ήταν και καλά. Δεν νομίζω ότι τήρησαν το δακτύλιο πάντως, γιατί εγώ έβλεπα διάφορα αυτοκίνητα τα οποία κυκλοφορούσαν στο κέντρο της Αθήνας και εκεί πρέπει να γίνονται και έλεγχοι φυσικά. Αλλά είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Δηλαδή, πραγματικά μαστίζει την νέα γενιά σε συνδυασμό φυσικά και με όλα τα υπόλοιπα. Δηλαδή, έχουμε μια κυβέρνηση η οποία νομίζω ότι αυτό το οποίο πρέπει να αποδεκτούμε είναι ότι είναι άριστη στην επικοινωνία. Ήρθε λοιπόν ο κύριος Μητσοτάκης και μας έχει πει ότι έχει αυξήσει τον κατώτατο μισθό και έχει αυξήσει τους μισθούς και τις συντάξεις κατά 20%. Δέχομαι ότι τους έχει αυξήσει και όντως έχει αυξήσει κατά αυτό το ποσοστό. Από εκεί και πέρα είναι να δούμε λίγο την ουσία. Τι διαφορά δηλαδή θα κάνει σε έναν συνταξιούχο ή σε έναν εργαζόμενο τα 3, 4, 5 ευρώ τα οποία είναι παραπάνω τον μήνα και φυσικά τι σημαίνει αυτό με βάση και το κόστος ζωής το οποίο έχουμε. Διότι νομίζω ότι όλοι έχουμε χάσει την αγοραστική μας δύναμη. Προχθές, μάλιστα, μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση ότι βρισκόμουν σε ένα πάνελ και ήταν ένας εκπρόσωπος από το ΣΥΡΙΖΑ και ένας από τη Νέα Δημοκρατία. Ο εκπρόσωπος λοιπόν του ΣΥΡΙΖΑ κατηγόρησε τη Νέα Δημοκρατία ότι αύξησαν τους έμεσους φόρους. Ο εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας προφανώς είπε ότι κάτι τέτοιο δεν ισχύει και ότι είναι ψέμα. Πράγματι, η Νέα Δημοκρατία δεν έχει αυξήσει τους έμεσους φόρους. Δεν τους έχει κατεβάσει βέβαια κιόλας. Αλλά το θέμα δεν είναι να μείνουμε στα νούμερα, αν έχει αυξηθεί ο ΦΠΑ από 24 και έχει πάει κάπου αλλού. Το θέμα είναι η ουσία τι έχει γίνει. Διότι έχουμε πει πάρα πολλές φορές και εμείς εδώ στο Πασόκ ότι ο ΦΠΑ είναι ένας φόρος ο οποίος επιβάλλεται επί της τιμής. Άρα λοιπόν αυτή τη στιγμή βλέπουμε ένα κράτος το οποίο κερδοσκοπεί σε βάρος των πολιτών. Άρα τι γίνεται, κάτι το οποίο το αγόραζα εγώ 1 ευρώ και πλήρωνα το ΦΠΑ είναι 24 σύνολο, όταν τώρα κάνει 2 ευρώ πληρώνω 2,48. Δηλαδή βλέπουμε ότι μπορεί να μην έχει αυξηθεί ο ΦΠΑ σαν αριθμός, το θέμα είναι σε θέμα εσόδων. Και φυσικά έχουμε κάνει μια πρόταση εμείς ως Πασόκ ήδη από την αρχή της περίοδου της ακρίβειας για τη μείωση του ΦΠΑ στα βασικά είδη διατροφής, για να βοηθηθεί λίγο η κοινωνία. Βλέπουμε μια Νέα Δημοκρατία η οποία αντιστέκεται σε αυτό, αναφέρει συνεχώς παραδείγματα ότι όπου γίνει αυτό δεν έχει φτάσει ποτέ, δεν έχει ωφεληθεί ποτέ ο καταναλωτής, κάτι το οποίο φυσικά εμείς το αντικρούμε γιατί εμείς το έχουμε δει και σε άλλες χώρες που έχουν ακριβώς τα ίδια προβλήματα με εμάς, όπως για παράδειγμα η Πορτογαλία και η Ισπανία, και είναι ένα μέτρο το οποίο πιστεύουμε ότι είναι δίκαιο και οριζόντιο, διότι στο σούπερ μάρκετ πάμε όλοι. Άρα λοιπόν, μειώνοντας στα βασικά είδη, δηλαδή ένα γάλα το παίρνουμε όλοι, ένα ψωμί το παίρνουμε όλοι. Άρα λοιπόν, μειώνοντας το ΦΠΑ στα βασικά είδη διατροφής, νομίζω ότι ήταν ένα μέτρο το οποίο θα ανακούφιζε την ελληνική κοινωνία και φυσικά θα ήταν ένα μέτρο δίκαιο, διότι όλοι έχουμε τις ίδιες ανάγκες ως προς αυτές, γιατί είναι ανελαστικές. Και επειδή το σούπερ μάρκετ και όχι μόνο και τα άλλα και βενζίνες και τα παίρνουμε όλοι, ξέρει ο καθένας είτε αν υπάρχει ακρίβεια ή αν δεν υπάρχει ακρίβεια. Είτε αν φουσκώνεται εσείς ως αντιπολίτευση τα πράγματα ή αν τα ωρεοποιεί η κυβέρνηση τα πράγματα. Νομίζω ότι έχει την αξία του. Δηλαδή, πάμε με αυτό το 50 ευρώ και το 50 ευρώ παίρνεις ένα άδειο καλάθι. Δεν παίρνεις τίποτα. Σχεδόν τίποτα. Τώρα, επειδή είπατε για το Σπαρτιατόπουλο που θα πάει να φοιτήσει, να είναι καλά οι ελιές. Οι ελιές του παππού. Ναι, του παππού. Τι γίνεται φέτος με τις ελιές? Ακούγεται ότι θα έχει μεγάλη παραγωγή και στην Ισπανία, οπότε θα πέσουν οι τιμές. Γιατί είστε κατεξοχήν νομός. Είμαστε κατεξοχήν νομός αγροτικός και φημιζόμαστε για την ελιά και τα πορτοκάλια μας και κυρίως για την ελιά μας και το λάδι. Κοιτάξτε, υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία. Δυστυχώς δεν έχει βρέξει φέτος. Στη Νότια Λακωνία έχει να βρέξει από τον Μάρτιο. Άρα λοιπόν, τι συνέβη? Υπήρχαν προφανώς ένα πολύ μεγάλο αγροτικό κόστος, γεωτρήσεις, οι οποίες φανταστείτε σε κάποια χωριά βάζανε γεωτρήσεις 300 μέτρα. Για να καταλάβετε πόσο δύσκολα βρίσκεται το νερό στην Νότια Λακωνία, καθότι εδώ και πάρα πολλά χρόνια δεν έχουν υπάρξει υποδομές οι οποίες θα μπορούσαν να δημιουργηθούν φράγματα προκειμένου να συγκρατείται το νερό από τα ποτάμια ή από το βρόχινο νερό. Υπάρχουν και φωτογραφίες οι οποίες λαμβάνουμε φυσικά. Υπάρχουν ελιές, οι οποίες μου έχει κάνει πολύ εντύπωση. Νομίζω ότι είναι σταφίδες. Είναι σταφιδιασμένες από το γεγονός ότι δεν έχουν ποτιστεί. Υπάρχουν φυσικά όμως και μεγάλες εκτάσεις που πράγματι υπάρχει παραγωγή και θα έχουμε παραγωγή φέτος. Συνεταιρισμός στη Λακωνία πούλησε αγουρέλαιο 10,20 λεπτά το λίτρο. Δεν ευθύνεται, όπως μας είχε πει ο κύριος Μητσοτάκης, το λάδι για την ακρίβεια και τον πληθωρισμό σε καμία περίπτωση. Και πρέπει να λάβουμε υπόψη μας και το κόστος που έχει για τους αγρότες. Διότι ούτε εργάτες γης υπάρχουν, τα μεροκάματα είναι πάρα πολύ ψηλά, είναι 80 με 90 ευρώ τα μεροκάματα. Δεν υπάρχει νερό, που σημαίνει ότι έχουν το κόστος των γεωτρήσεων, το βάθος των γεωτρήσεων και φυσικά το ρεύμα που
που θα πρέπει για να λειτουργήσουν οι γεωτρήσεις. Υπάρχει το κόστος των φυτοφαρμάκων, τα οποία πρέπει να βάζουν για να καταπολεμήσουν διάφορα έντομα ζωήφια, τα οποία μπορούν να τους καταστρέψουν τις παραγωγές. Και επίσης πρέπει να λάβουμε και υπόψη μας και έναν ΕΛΓΑ, ο οποίος δυστυχώς δεν αποζημιώνει για τις καταστροφές οι οποίες υπάρχουν. Για παράδειγμα, εμείς ξαφνικά ένα μεσημέρι έπεσε πάρα πολύ χαλάζι σε ένα κομμάτι της Νότιας Λακωνίας και κατέστρεψε ένα πολύ μεγάλο μέρος της καλλιέργειας. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι χάσαν ένα πολύ μεγάλο μέρος της περιουσίας τους και μην ξεχνάμε ότι ο αγρότης παράγει, εισπράττει κάποια χρήματα και αυτά τα χρήματα τα ξαναρίχνει στο χωράφι, τα ξαναρίχνει στις καλλιέργειές του προκειμένου να έχει εισοδιά και την επόμενη χρονιά. Και γενικότερα, έτσι κλείνοντας, θα ήθελα να πω ένα σχόλιο το οποίο νομίζω ότι το έχουν αντιληφθεί και περισσότεροι αγρότες, ότι βλέπουμε μια κυβέρνηση η οποία δυστυχώς δεν έχει δώσει τη δέουσα προσοχή στον αγροτικό τομέα, στον πρωτογενή τομέα. Έχει δώσει ιδιαίτερη σημασία στο δευτερογενή, στις υπηρεσίες, έχουμε δώσει στον τουρισμό, που δεν πήγε τόσο καλά φέτος όσο θέλουν να λένε ότι πήγε. Άρα λοιπόν νομίζω ότι θα πρέπει να δοθεί έμφαση στους αγρότες, στον αγροτικό μας κόσμο. Αυτός άλλωστε είναι και ο κόσμος στον οποίο παραδοσιακά απευθύνεται και το ΠΑΣΟΚ, προκειμένου πραγματικά να πέσουν χρήματα, να έχουμε υποδομές, το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας για παράδειγμα. Δεν αξιοποιήθηκε όπως έπρεπε να αξιοποιηθεί. Θα μπορούσαν να έχουν αυτευτεί φράγματα, θα μπορούσαν να έχουν βοηθηθεί αρδευτικά δίκτυα. Δεν έχουμε δυστυχώς δει τέτοιες πρωτοβουλίες από την πλευρά της κυβέρνησης. Και αυτό το οποίο λένε και το οποίο πραγματικά μπορεί να βρεθούμε μπροστά είναι ότι νομίζω είμαστε μπροστά σε μια επισιτιστική κρίση. Θα ήθελα να μου πείτε και για αυτό που είπατε ότι δεν πήγε καλά ο τουρισμός και θα ήθελα να το συνδυάσω με το γεγονός που λέτε ότι έχει αυξηθεί το κόστος παραγωγής στους αγρότες. Με δεδομένο ότι έχει μπει για τα καλά στον τουριστικό χάρτη και η Λακωνία. Μήπως αλλάξει η φυσιογνωμία του νόμου και σου άλλος παρατήσει τις ελιές να το γυρίσω στον τουρισμό? Λοιπόν, θα σας εξηγήσω. Εμείς Έχουμε δύο περιοχές που φημίζονται για τον τουρισμό τους. Η μία είναι, όπως και τη Λακωνία, το αριστερό πόδι που είναι η Μάνη μας, και το δεξί που έχουμε τη Μονεβασιά και την Ελαφώνησο. Παρατηρήσαμε ότι η περιοχή της Μάνης πήγε πολύ καλύτερα φέτος τουριστικά από ότι πήγε το κομμάτι το δεξιά που είναι η Μονεβασιά και η Ελαφώνησος. Γιατί έγινε αυτό? Το οδικό δίκτυο. Έχουμε μια Μάνη η οποία συνδέεται περίπου σε 1 ώρα και 1/4 ίσα από την Σπάρτη στη Μάνη, ενώ για να φτάσει στη Μονεβασιά θέλεις 1,5 ώρα, για την Νεάπολη και την Ελαφώνησο θέλεις 2,5. Άρα λοιπόν αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το δούμε και θα έπρεπε να υπάρχουν μέτρα και να έχουν γίνει εργασίες υποδομής προκειμένου να μπορέσουν να βοηθηθούν αυτές τις περιοχές. Αυτό το οποίο παρατηρήσαμε είναι το εξής, ότι εμείς αυτές οι δύο περιοχές είναι περιοχές που κατά βάση έχουν Έλληνες τουρίστες. Ο Έλληνας τουρίστας σχεδόν δεν υπήρχε φέτος, διότι κανένας δεν μπορούσε να πάει διακοπές. Ή δεν πήγαν καθόλου διακοπές, το βλέπω εγώ και από φίλους μου νεολαία, ή πήγανε πολύ λιγότερες μέρες από ό,τι συνήθως πηγαίνανε. Άρα λοιπόν, προφανώς και δεν υπήρχε η πληρότητα η οποία υπήρχε τις άλλες φορές. Και κάτι άλλο το οποίο είπαν και το παρατήρησα και εγώ η ίδια, είναι το γεγονός το εξής, ότι έμεναν στα δωμάτια τους και ψώνιζαν φαγητό από το σούπερ μάρκετ. Δεν πήγαιναν δηλαδή σε ταβέρνες, δεν πήγαιναν στα εστιατόρια προκειμένου να φάνε. Άρα λοιπόν δεν έπεφτε χρήμα στην αγορά, γιατί πολύ απλά σκεφτείτε πόσα χρήματα θα ήθελε μια τετραμελής οικογένεια. Θα ήθελε τουλάχιστον 1 εκατοστάρικο για να φάει το μεσημέρι μια τετραμελής οικογένεια. Διότι αντίστοιχα και οι μαγαζάτορες έχουν και αυτοί τα εργοδοτικά, έχουν το ρεύμα, το οποίο έχει φτάσει δυσθεώρητα ύψη. Δηλαδή, χαρακτηριστικά προχθές μου είπε ζαχαροπλάστης στη Σπάρτη ότι του ήρθε το ρεύμα 3.200. Πώς ένα ζαχαροπλαστείο θα ζήσει, δηλαδή θα πληρώσει μόνο το ρεύμα 3.200. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να το δούμε. Συν του ότι μην ξεχνάμε ότι είχαμε τα πράσινα τιμολόγια, όπου στις επιχειρήσεις είχαμε και την επιστροφή της επιδότησης, έτσι, που τελικά η Νέα Δημοκρατία είχε μιλήσει με την Ευρώπη, η Ευρώπη δεν έδωσε το OK, άρα λοιπόν αυτή η επιδότηση που είχαμε δοθεί στα πράσινα τιμολόγια των επιχειρήσεων έπρεπε να επιστρεφεί στο κράτος. Μάλιστα. Και η ΔΕΗ θέλει να μας γυρίσει στα μπλε τιμολόγια. Εσείς παλεύετε για το πράσινο, η ΔΕΗ θα μας γυρίσει στο μπλε. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία σας, την πρωινή επισκόπηση και για όσα μας είπατε. Σας κρατήσαμε περισσότερο από το αναμενόμενο. Νομίζω πια το ΠΑΣΟΚ δικαιούται περισσότερο χρόνο πλέον και τηλεοπτικό. Λόγω των εκλογών χθες, αλλά και επειδή είχαμε προγραμματίσει να είναι κοντά μας και ο κύριος Δημήτρης Καλογερόπουλος από τη Νέα Δημοκρατία. Αλλά ένα πρόβλημα υγείας τον κρατάει μακριά μας. Να είναι καλά ο κύριος Καλογερόπουλος, περαστικά του, αλλά ευχαριστούμε και για τον χρόνο που μας έδωσε, γιατί νομίζω ότι κάποια στιγμή έπρεπε να ακουστεί και το ΠΑΣΟΚ περισσότερο. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή σας μέρα. Καλημέρα, να είστε καλά. Και εμείς να περάσουμε τώρα στον κοινοβουλευτικό έλεγχο για να δούμε θέματα που